high class, εγώ που είμαι και ψώνιο και ξέρεις είμαι όλη την ώρα με την κάμερα στο χέρι και τέτοια, ειδικά εμείς οι γυναίκες, τέτοιου είδους έτσι ψωνάρες, μας αρέσουν τέτοια πράγματα. Δεν θα μπορούσα να πω ότι θα μπορούσα να μείνω εκεί για κανένα λόγο. Δεν είναι κάτι το οποίο πραγματικά με εκφράζει ή θα μπορούσε, γιατί δεν είχε κάτι το οποίο να μπορείς να σου προσφέρει πέρα από αυτό το εφέ, κατάλαβες το ότι πας σε ένα καλό εστιατόριο, σε ένα καλό ξενοδοχείο, σε όπερα, στο καζίνο, τα πας κάτω να πιεις ένα κοκτέιλ σε κανένα έτσι luxury yacht, αυτά τα πράγματα, κατάλαβες, λίγα έτσι. Όταν πήγα εκεί, την πικρή μου αλήθεια θα σου πω ότι έμεινα μία φορά μέσα στο Μοντεκάρλο, τις περισσότερες μέρες έχω μείνει από την πλευρά γιατί είναι πολύ κοντά με τα σύνορα της Ιταλίας και έχω προτιμήσει να μείνω Ιταλία, όπως ξέρεις αγαπάω Ιταλία, και να τρώω και ένα τέτοιο και το βράδυ να περάσω εκεί, διότι το βράδυ όλοι περνάνε από εκεί, όπερα κτλ. Μα γι' αυτό σου λέω, γι' αυτό παραβρέθηκα εκεί πέρα. Αλλά αυτή τη φορά είχα πάει Παρίσι που ήθελα να καταλήξω και μου άρεσε πάρα πολύ, ευχαριστώ Ρονάλντο. Μου άρεσε πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί και πώς. Πήγα σε καλό time, έκανε κρύο αλλά όχι τόσο, πέρασα ωραία, είδα όλα αυτά που ήθελα να δω, περπάτησα αρκετά. Βεβαίως διάλεξαμε ένα ξενοδοχείο πολύ ωραίο στο κέντρο, σε πολύ καλή περιοχή, οπότε δεν ήταν σε αυτή την, ξέρεις τώρα, τις γειτονιές αυτές που φοβάσαι να βγεις. Και ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Θα μπορούσα να πω ότι μου άρεσε και τα ήθελα να ξαναπάω. Πέρασε πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Δεν θυμάμαι κάτι κακό το οποίο να με προτρέψει να πάω. Ένα άλλο πράγμα που κάνω λάθος, θα πρέπει να σας κάνω story time, διότι το μόνο που θα μπορούσα να πω τα άλλαζα από αυτό το ταξίδι είναι διότι τα παιδιά μας είπαν να πάμε σε ένα εστιατόριο που θα το ανεβάσω, τώρα μου δώσατε ιδέα, αύριο μάλλον θα κάνω αυτό, θα το ανεβάσω και θα το κάνω story time. Μας είπε να πάμε σε ένα εστιατόριο το οποίο μείναμε και ήμασταν πεινασμένοι από το ταξίδι και μείναμε εκεί πέρα σαν τους καθυστερημένους εγώ και ο σύζυγος για 3 ώρες μες στην ουρά για να δούμε αυτό το famous wow εστιατόριο σε εισαγωγικά. Μπήκαμε μέσα, μετά μας βάλε γιατί δεν μπορούσε να κάνεις reservation, date. Μπήκαμε μέσα και τι να δεις τώρα, είχε ένα φιλέτο με κάτι πατάτες τηγανιτές, αυτά. Αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο να πεις wow, αξίζει να κάτσεις σε αυτή την ουρά και να ταλαιπωριέσαι τόσο πολύ. Θα μπορούσαμε να πάμε σε οποιοδήποτε εστιατόριο πολύ πιο καλό. Ευχαριστώ ρε εσύ. Δεν ήταν όπως στη Βιέννη. Στη Βιέννη ναι, όντως, άμα δεν πας να φας το famous schnitzel, κάτσε και 10 ώρες, θα το συνιστήσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά υπάρχει καλύτερη μεταχείριση, ρε παιδί μου, σε αυτό. Έχω πολλά πράγματα, τώρα μου δίνετε πολλές ιδέες τώρα, θα πρέπει να κάνω YouTube γι' αυτό. Το οποίο εγώ έκανα και μια πατέντα γιατί έχουμε πάει πάρα πολλές φορές Βιέννα, αγαπάω, λατρεύω Βιέννα. Ευχαριστώ. Επειδή μου αρέσει η όπερα, είμαι λίγο έτσι πιο κλασικό κατάσταση, μου αρέσουν αυτές οι πόλεις, οι γραφικές, οι ιστορικές, έτσι, τρελαίνουν. Μπορείς να κάνεις reservation online και δεν χρειάζεται να κάτσεις στην ουρά άμα είσαι έψυχνος. Εγώ πρώτη φορά, έκατσα στην ουρά. Τη δεύτερη φορά, επειδή ο σύζυγος δεν κάθεται με τίποτα, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν έχει αυτό το passion, δεν ξέρω πώς έκατσε στο Παρίσι, επειδή μας έστειλε το παιδί, τα παιδιά ή αυτό, για να μην απογοητεύσει τα παιδιά. Και είχε φρικάρει 3 ώρες, φαντάζεσαι. Ναι. Τέλος πάντων, δεν χρειάζεται αυτό. Ναι, Πράγα, Βουδαπέστη, ναι. Φέτος έχω κάνει, παιδιά, ναι, όντως, τι λάθος που είμαι. Φέτος έχουμε κάνει το πιο ωραίο trip, τώρα που τι μου θυμίζεις, το πιο ωραίο trip της ζωής μου. Ας πούμε, ήταν όνειρο αυτό. Φύγαμε από την Ρόδο με το αμάξι, πήγαμε Αθήνα, από Αθήνα
πήγαμε Πάτρα